χρέος και τιμή όλων μας είναι να τιμάμε τους ήρωες προγόνους μας που με τη θυσία τους και τους αγώνες τους μας έκαναν τη μεγάλη δωρεά της ελευθερίας της πατρίδος. Γιατί η ελευθερία που απολαμβάνουμε σήμερα, όπως τονίζει ο εθνικός μας ποιητής, είναι βγαλμένη από τα κόκαλα των Ελλήνων τα ιερά. Και εμείς οι νεοέλληνες και κληρονόμοι αυτής της μεγάλης χαράς της ελευθερίας οφείλουμε να μνημονεύουμε, να τιμούμε τη μνήμη των προγόνων μας και να αναβαπτιζόμεθα κάθε χρόνο μέσα στο ηρωικό πνεύμα της θυσίας, της αγάπης, της πίστεως και της ελευθερίας. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, επ' ευκαιρία της εθνικής μας εορτής της 25ης Μαρτίου, η Ιερά Μητρόπολης Μαντινίας και Κοινουρίας οργάνωσε με τα κατηχητικά της σχολεία και τις συνάξεις των νέων παιδιών μας εορτή εις τιμήν και μνήμη των ηρώων μας, των προγόνων ελευθερωτών μας, και προσκαλεί όλους τους συμπολίτες μας να τιμήσουν με την παρουσία τους αυτή την εκδήλωση της Μητροπολεως μας που θα γίνει στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Τρυπόλεως στις 26 του μηνός Μαρτίου, ημέρα Σάββατο, και ώρα 6:30 το απόγευμα. Θα είναι μεγάλη χαρά μας και ιδιαίτερη τιμή μας αν οι συμπολίτες μας τριπολιτσότες συμμετάσχουν στην εκδήλωση αυτή των κατηχητικών σχολείων της Μητροπόλεως μας εις τιμήν και μνήμη των δοξασμένων ηρώων προγόνων μας.